Φίλοι και φίλες του Άμπολα Sport, καλησπέρα σας. Πέμπτη σήμερα, 22 Απριλίου, και ήρθαμε στο γήπεδο της Βουλιαγμένης για να παρακολουθήσουμε την προπόνηση του Αστέρα Βάρης. Ο Αστέρας Βάρης, ο οποίος προετοιμάζεται για το ντέρμπι με τον Εάντα Σαλαμίνας εκτός έδρας. Μαζί μας έχουμε τον coach του Αστέρα Βάρης, Μιχάλη Κάτσικα. Coach, καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, δεν παίξατε την πρώτη αγωνιστική μετά την επανέναρξη του πρωταθλήματος. Την προηγούμενη Κυριακή ήταν το πρώτο σας μάτς μετά από αρκετά χρονικό διάστημα, εκτός έδρας με τη Θεία Λαραφίνας. Πρώτον, έμεινες ευχαριστημένος από την εικόνα της ομάδας για πρώτο μάτς μετά από αρκετό καιρό? Ναι, μπορώ να πω αυτό. Είπαμε και με τα παιδιά ότι μετά από πάρα πολύ μεγάλο διάστημα, από τις αρχές του Νοέμβρη, 1 Νοέμβρη, πότε είχαμε σταματήσει, ξαναμπήκαμε στα γήπεδα την περασμένη Κυριακή. Απέναντι σε μια πάρα πολύ καλή ομάδα, σε ένα γήπεδο με κάποιες ιδιαιτερότητες. Η προσπάθεια ήταν αρκετά καλή. Το αποτέλεσμα ήταν ισοπαλία και νομίζω ότι μείναμε ικανοποιημένοι από την προσπάθεια που κάναμε. Δίκαιο το αποτέλεσμα, coach, θα μπορούσε ο Αστέρας Βάρης? Όχι, το αποτέλεσμα θεωρώ ότι ήταν δίκαιο. Και οι δύο ομάδες είχαν κάποιες ευκαιρίες που θα μπορούσαν να επιτευχθεί ένα γκολ. Στο γκολ θα κρινόταν το παιχνίδι, αλλά κατά κλείδι ήταν νομίζω η ισοπαλία το πιο δίκαιο αποτέλεσμα. Ωραία. Και τώρα την Κυριακή, το ντέρμπι τον ντέρμπι, έτσι με τον πρωτοπόρο και αίτητο. Όχι, έχασε από τη Θέλα στο γήπεδο του. Ναι, ναι. Είναι ένα πολύ καλό παιχνίδι απέναντι σε μια εξαιρετική ομάδα. Το δείχνει και η βαθμολογία βέβαια, εξάλλου. Με πολύ καλούς παίκτες, με πολύ σοβαρό προπονητή. Εμείς θα πάμε εκεί για να κάνουμε το καλύτερο. Θα είναι, φαντάζομαι, θα δοθεί δυνατότητα στον κόσμο που θα το δείτε τηλεοπτικά, θα μεταδοθεί είτε οι παράγοντες των ομάδων που θα είναι εκεί, γιατί δεν επιτρέπεται. Θεωρώ θα δούμε ένα καλό παιχνίδι κόντρα σε δύο πολύ καλές ομάδες. Είναι ένας τελικός, coach, αυτό το παιχνίδι? Δεν θεωρώ ότι είναι τελικός, απλά κάθε τώρα απώλεια βαθμών, επειδή είναι πολύ μικρό το πρωτάθλημα, αυτό το μίνι πρωτάθλημα που γίνεται, θα έχει και αντίκτυπο στις ομάδες. Άρα λοιπόν εκ των πραγμάτων έχει ένα μεγάλο βαθμό δυσκολίας και το αποτέλεσμα θα κρίνει και ίσως και την πρώτη θέση. Είναι η ολοκλήρωση του πρώτου γύρου και είδαμε ότι μπορούμε να πούμε ότι είστε άτυχοι, ο Αστέρας Βάρης, έτσι. Παίζετε στον πρώτο γύρο εκτός έδρας. Με τον Εάντα. Με τον Εάντα. Εντάξει. Άλλα παιχνίδια έχουμε στο γήπεδο μας, άλλα εκτός. Εντάξει, είναι ένα πρωτάθλημα ειδικών περιστάσεων, το ξέρουμε όλοι, το ξέρουν όλες οι ομάδες, το ξέρουν όλοι οι ποδοσφαιριστές, οι παράγοντες, οι προπονητές. Από εκεί πέρα κάθε ομάδα θα προσπαθήσει να κάνει το καλύτερο, είτε μέσα είτε έξω. Ένα είναι σίγουρο, ότι οι ομάδες δεν είναι έτοιμες. Οι αθλητές μετά από πολλά ξεκινήματα και σταματήματα, με πολύ μικρό χρόνο προετοιμασίας, θα προσπαθήσουν να δείξουν το καλύτερο εαυτό τους. Η τύχη θα παίξει ταυτόχρονα με την ικανότητα ένα σπουδαίο ρόλο στη διαμόρφωση των αποτελεσμάτων. Αγωνιστικά προβλήματα υπάρχουν ή όλοι οι παίκτες είναι στη διάθεσή σου, Μιχάλη? Όχι, δόξα τω Θεώ, είμαστε καλά. Επέστρεψε και ο Ντούλιας, ο οποίος ουσίαζε περίπου 2,5 εβδομάδες με τραυματισμό. Εδώ και 15 μέρες είναι μαζί μας. Οπότε είμαστε άπαντες παρόντες. Θα πάμε να παίξουμε ένα πολύ καλό παιχνίδι με πολύ σεβασμό και στην ιστορία αλλά και στην ποιότητα αυτής της ομάδας. Και μετά το 90 θα δούμε το αποτέλεσμα. Προπονήσεις αυτή την εβδομάδα γίνονται και στο γήπεδο της Βουλιαγμένης? Γίνονται εδώ, εντάξει, ένας δήμος, χρησιμοποιούμε και το γήπεδο αυτό και με αφορμή ότι παίζουμε και στο χόρτο, αλλά και γενικά να αλλάξουμε λίγο περιβάλλον, όλα καλά. Μιχάλη, βλέποντας τα αποτελέσματα στις δύο αγωνιστικές που έχουν διαξαχθεί μετά την επανέναρξη του πρωταθλήματος, τι εικόνα έχεις σχηματίσει? Έχω αυτό που σας είπα προηγουμένως, ότι οι ομάδες δεν είναι έτοιμες και υπάρχουν αποτελέσματα τα οποία προκαλούν μία έκπληξη. Κάποιες φορές, όπως η ΙΤΑ του Αιωλικού, ο οποίος είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα, αλλά είπαμε ότι είναι ειδικών περιστάσεων, άρα λοιπόν όλα τα αποτελέσματα και όλες οι εμφανίσεις, όλα τα αποτελέσματα και όλες τις εμφανίσεις μπορούμε να τους περιμένουμε. Ωραία, κλείνοντας, τι υπόσχεται ο προπονητής του Αστέρα Βάρης, Μιχάλης Κάτσικας, στους φιλάθλους της ομάδας? Τι να περιμένουμε? Αυτό που έχουμε πει πριν από 3,5 χρόνια που έχω έρθει στην ομάδα και αυτό που έχουμε σχεδιάσει με τη διοίκηση, με τον πρόεδρο, ότι κάθε παιχνίδι εμείς θα παίζουμε προσφέροντας το καλύτερο εαυτό μας. Η ομάδα προσπαθεί να παίξει ένα καλό ποδόσφαιρο και στο τέλος να κάνουμε την αποτίμηση. Εύχομαι
τα πράγματα να πάνε έτσι όπως τα θέλουμε. Ωραία. Κάθε επιτυχία, Μιχάλη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ.